και χαρά μου που ο πρόεδρος του κόμματος μου πρότεινε να είμαι επικεφαλής του Ευρωψηφοδελτίου και να αναλάβω τον αγώνα για τις ευρωεκλογές. Γιατί ακριβώς πιστεύω στη μάχη, πιστεύω ότι είναι σημαντικές αυτές οι εκλογές και πιστεύω ότι επειδή κατεβαίνουμε με σταυρό όπως όλοι οι υποψήφοι συνάδελφοι, θα βοηθήσουμε ώστε να συσπυρώσουμε το κόμμα και να έρθουν οι πολίτες να ψηφίσουν τη Νέα Δημοκρατία. Και γι' αυτό, φίλες και φίλοι, απευθυνόμαστε σε όλους τους πολίτες. Απευθύνομαι και σε εκείνους που δεν μας ψήφισαν και σε εκείνους που προβληματίστηκαν τι θα ψηφίσουν και σε εκείνους που απήχαν. Και τους λέω ότι οι ευρωεκλογές είναι ένα σταυροδρόμι που πρέπει και μπορούμε να συναντηθούμε όλοι μαζί για να στείλουμε ένα μήνυμα δυναμικής της Νέας Δημοκρατίας στην πορεία πλέον για τις εθνικές εκλογές. Για να στείλουμε ένα μήνυμα στην παρούσα κυβέρνηση ότι ήρθε η ώρα για μεγάλη πολιτική αλλαγή. Το αίτημα για να φύγει αυτή η κυβέρνηση είναι πολύ ισχυρό και πρέπει να ανταποκριθούμε. Και πιστεύω ότι θα ανταποκριθούμε. Ξέρετε, στις ευρωεκλογές του 2014 πήγαμε με το δίλημμα μνημόνιο-αντιμνημόνιο. Και πρέπει να σας θυμίσω ότι τότε ακόμα και εμείς που πιστεύαμε στην Ευρώπη πήγαμε κάπως στενάχωρα. Γιατί θεωρούσαμε ότι η Ευρώπη δεν μας στήριξε όπως έπρεπε. Δεν είχε τους μηχανισμούς να μας στηρίξει. Σήμερα το δίλημμα είναι διαφορετικό. Καταρχήν για την εσωτερική μας πολιτική κατάσταση το δίλημμα είναι μήνυμα προς την κυβέρνηση που πρέπει να φύγει. Αλλά ταυτόχρονα και μήνυμα στο ποια Ευρώπη θέλουμε και στο πώς μπορούμε από την Ευρώπη να διεκδικήσουμε προς όφελος της δικής μας χώρας. Και αυτό είναι σοβαρό. Και πιστεύω ότι πρέπει να γίνει κατανοητό και να στρατευτούμε όλοι. Τα διλήμματα λοιπόν είναι διαφορετικά. Συμπίπτουν βέβαια αυτές οι εκλογές μαζί με τις αυτοδιοικητικές. Και πρέπει να σας πω ότι και για το περιφέρεια και για το Δήμο. Εγώ θα μπορούσα, επειδή μιλάω για τις ευρωεκλογές, να μην αναφερθώ. Θέλω όμως να αναφερθώ. Και θέλω να αναφερθώ γιατί πρέπει να σκεφτούμε όχι μόνο συναισθηματικά και παρορμητικά την πρώτη Κυριακή, αλλά πολιτικά και λογικά και τη δεύτερη Κυριακή. Και πρέπει να σκεφτούμε και τη Δευτέρα μετά τη δεύτερη Κυριακή. Και γι' αυτό σας καλώ και σας παρακαλώ ο αγώνας μεταξύ των εκλεκτών φίλων συνυποψηφίων που βρίσκονται στους συνδυασμούς τους δημοτικούς να γίνει με το ήθος και τον πολιτισμό της Νέας Δημοκρατίας και να μην επηρεάσει την ψήφο για τις ευρωεκλογές, ούτε να αφήσει πικρίες για την ψήφο για τις εθνικές εκλογές, διότι μετά θα είμαστε άξιοι της τύχης μας, διότι το κυρίαρχο είναι η πολιτική αλλαγή. Βεβαίως καλό είναι να βγει ο εκλεκτός του καθενός μας. Βεβαίως όλοι είναι φίλοι και πιστεύουμε ότι θα είναι και αποτελεσματικοί. Αλλά αυτό με κανένα τρόπο δεν μπορεί να μας φέρει σε μια σύγκρουση η οποία μπορεί εν τέλει να εκφραστεί στο Ευρωψηφοδέλτιο ή στο Εθνικό Ψηφοδέλτιο. Σας καλώ λοιπόν με αγάπη και με ήθος και με πολιτισμό νεοδημοκρατικό να δώσουμε αυτή τη μάχη. Είμαι σίγουρος ότι θα το καταφέρουμε. Και πρώτος εγώ θα σας δώσω και το παράδειγμα. Όλοι εδώ που είμαστε θέλουμε σταυρό. Όλοι όμως εδώ που είμαστε κατεβαίνουμε κιόλας και δεν μας ενδιαφέρει αν θα εκλεγούμε ή τι σειρά θα εκλεγούμε. Κατεβαίνουμε για τη μάχη για τη Νέα Δημοκρατία. Μας νοιάζει η φανέλα της Νέας Δημοκρατίας. Μας νοιάζει να καταγραφεί η μεγάλη δυναμική της Νέας Δημοκρατίας. Μας νοιάζει να υπάρξει ένας σοβαρός σταθμός πριν τις εθνικές εκλογές.